Γεια σας! Είμαι ο Δημήτρης Δούκογλου και βλέπετε σε δεύτερη ανάγνωση. Ο Κωστής Γκοτσίνας είναι ερευνητής στο Ινστιτούτο Ιστορικών Ερευνών του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών και συγγραφέας του βιβλίου «Επί της ουσίας», που αφηγείται την ιστορία των ναρκωτικών στην Ελλάδα από το 1875 έως το 1950. Πρόκειται για ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον έργο, πυκνό σε πληροφορία, παραμένοντας ταυτόχρονα συναρπαστικό και ευχάριστο στην ανάγνωση. Καλώς ήρθες, Κωστή. Καλώς ήρθες, Δημήτρη. Η πιο πικάντικη πληροφορία, ή τουλάχιστον αυτή που έχει ξαφνιάσει τα περισσότερα άτομα με τα οποία την έχω αναφέρει, είναι πως η Ελλάδα ήταν οπιοπαραγωγός χώρα. Αυτό συνέβη στις αρχές του 20ου αιώνα, πριν από 100 περίπου χρόνια, που η Ελλάδα προσάρτησε περιοχές στην περιοχή της Μακεδονίας, στις οποίες η Οθωμανική διοίκηση προηγουμένως είχε είχε καλλιεργήσει αυτή την παπαρούνα. Αυτό βέβαια συνέβη και με τα γειτονικά κράτη, την Ιουγκοσλαβία, την Βουλγαρία, και η διάδοχος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η Τουρκία, είχε και αυτή τις δικές της φοιτίες της παπαρούνας του οποίου, οπότε όλες αυτές οι χώρες μαζί με κάποιες άλλες στην Ασία ήταν μια χούφτα, θα λέγαμε, χωρών που ήταν το λόμπι των οπιοπαραγωγών χωρών, όπου η Ελλάδα βέβαια ήταν από τις μικρές δυνάμεις, παρόλα αυτά ήταν μέσα σε αυτό το κλειστό κλαμπ, θα λέγαμε. Ναι. Και σε αντίθεση με την υπνοφόρο παπαρούνα, η Ινδική κάναβη καλλιεργούνταν για μεγαλύτερο διάστημα στην Ελλάδα. Ακριβώς. Η Ινδική κάναβη, από όπου βγαίνει το χασίς, σύμφωνα με τις μαρτυρίες που έχουμε με τις πηγές, καλλιεργήθηκε αρχικά στην περιοχή της Πελοποννήσου, γύρω από το Άργο, στην Αργολίδα, από τη δεκαετία του 1870. Επομένως ήταν κάτι το οποίο, χωρίς να είναι πολύ μεγάλης έκτασης, ήταν ένα προϊόν που είχε εξαγωγή, είχε κάποιο οικονομικό όφελος για το ελληνικό κράτος για αρκετές δεκαετίες προτού απαγορευτεί. Είχε και πολύ κεντρικότερο ρόλο στην εξέλιξη, ας πούμε, του καθεστώτος των ναρκωτικών στην ιστορία της Ελλάδας. Ναι, πράγματι, και από αυτή την άποψη η Ελλάδα έχει άλλη μια ιδιαιτερότητα σε σχέση με αυτά που αναφέραμε, ότι υιοθέτησε κάποια περιοριστικά μέτρα για την Ινδική κάναβη συγκεκριμένα, προτού ξεκινήσει μια εκστρατεία σε παγκόσμιο επίπεδο κατά των ναρκωτικών. Υπό μία άποψη, δηλαδή, ήταν πρωτοπόρος σε αυτό το τομέα. Και αυτό συνέβη ακριβώς γιατί το χασίς που παραγόταν στην Πελοπόννησο εξαγόταν στη συνέχεια στο μεγαλύτερο βαθμό, στο μεγαλύτερο ποσοστό του στην Αίγυπτο, όπου όμως είχε απαγορευτεί η ουσία αυτή. Γεγονός που προκαλούσε τριβές ανάμεσα στις δύο χώρες και σε ένα τρίτο παράγοντα που ήταν η Βρετανική Αυτοκρατορία, η οποία έλεγχε εκείνη την περίοδο την Αίγυπτο, και έτσι μέσω πιέσεων προς την Ελλάδα σταδιακά αυτό το προϊόν φορολογήθηκε και αργότερα απαγορεύτηκε. Η Ελλάδα είναι ένα πολύ ξεκάθαρο παράδειγμα του πώς το νομικό καθεστώς μιας ουσίας που θεωρείται βλαβερή δεν καθορίζεται πάντα τεκμηριωμένα, επιστημονικά, ας πούμε, όπως ίσως φανταζόμαστε σήμερα, ότι μαζεύτηκαν επιστήμονες και είπαν ότι ωραία, αυτές οι ουσίες κάνουν κακό, επομένως πρέπει να τις απαγορεύσουμε. Αντιθέτως, από το βιβλίο φαίνεται ότι είναι πολύ πιο διαφορετικά τα συμφέροντα που οδήγησαν σε αυτό. Ούτως ή άλλως, αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα, ας πούμε, η σχέση του νόμου με την κοινωνία. Αν οι συμπεριφορές των ανθρώπων είναι αυτές που γεννούν τους νόμους, ή αν οι νόμοι επηρεάζουν τις συμπεριφορές των ανθρώπων. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση τουλάχιστον βλέπουμε ότι είναι ένα πράγμα το οποίο αλληλοεπιδρά. Δηλαδή, οι πρώτοι νόμοι που προκύπτουν, τουλάχιστον στην περίπτωση της Ελλάδας, δεν σχετίζονταν απαραίτητα με μια εκτεταμένη χρήση ουσιών από τον πληθυσμό. Είναι διάφοροι άλλοι λόγοι που έχουν να κάνουν και με τη γεωπολιτική, αυτό που είπαμε σε σχέση με την Αίγυπτο και την Βρετανία, και πράγματα που εν μέρει επιβάλλονται μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν η Ελλάδα υιοθετεί κάποιες διεθνείς συμβάσεις που αφορούν τα ναρκωτικά. Απ' την άλλη πλευρά, όταν κάποια νομοθετήματα υιοθετούνται και εφαρμόζονται, έχουν αντίκτυπο στον τρόπο που συμπεριφέρονται οι άνθρωποι. Δηλαδή, για να το πούμε έτσι και πιο πρακτικά, από τη στιγμή που η κατανάλωση, η εμπορία, η χρήση κάποιων ουσιών γίνεται παράνομη τη δεκαετία του 20 χοντρικά,
Αυτό σημαίνει ότι όποιος θέλει να προμηθευτεί μία ουσία, κατά κανόνα πρέπει να καταφύγει σε μια παράνομη αγορά με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Αυτό μπαίνει όμορφα και στην κουβέντα για την αντιμετώπιση, ας πούμε, των ναρκωτικών και ιδίως στην καταστολή, γιατί αυτό θεωρήθηκε ότι ήταν προσπάθησαν και υπήρχαν δύο προσεγγίσεις, είτε η καταστολή είτε η θεραπεία. Τελικά είδαν ότι μάλλον η καταστολή πιάνει, η θεραπεία πάντως δεν πιάνει. Αυτό συμπεράνανε. Αυτό που συνέβη είναι ότι διαπιστώσαν ότι δεν ήταν οι τυπικοί ασθενείς που γνωρίζαν οι γιατροί και οι ψυχίατροι. Και για να πάμε έτσι και λίγο πιο πίσω να πιάσουμε το νήμα, οι πρώτες έτσι προειδοποιήσεις, ας το πούμε, για τους κινδύνους που έχουν κάποιες ουσίες, ξεκινήσαν από γιατρούς και ψυχιάτρους που διαπιστώσαν ότι οι ουσίες που χορηγούσαν οι ίδιοι, όπως η μορφίνη για παράδειγμα, στους ασθενείς τους είχαν κάποια ανεπιθύμητα αποτελέσματα, όπως η δημιουργία εξάρτησης. Επομένως, ήδη από τα τέλη του 19ου αιώνα, και ενώ ακόμα δεν υπάρχουν νομοθετικοί περιορισμοί απαγορευτικού χαρακτήρα, οι πρώτες προειδοποιήσεις προέρχονται από γιατρούς. Κάποιοι από τους πρώτους χρήστες από τα πρώτα εξαρτημένα άτομα είναι και αυτοί οι γιατροί, και είναι αυτοί που θα προτείνουν και κάποιους τρόπους θεραπείας, κάποιες μεθόδους που θα τις εφαρμόσουν, για να διαπιστώσουν όμως ότι η επιτυχία τους είναι αρκετά περιορισμένη. Απ' την άλλη πλευρά υπάρχει το νομικό κατασταλτικό κομμάτι που ανέφερε, στο οποίο πολύ απλά λέει ότι συναμβάνουμε, φυλακίζουμε. Από μία άποψη μπορούμε να πούμε ότι δεν ήταν και τόσο διαφορετικά αυτά τα δύο, από τη στιγμή που κάποιες από τις θεραπείες ουσιαστικά το βασικό τους κομμάτι ήταν ο εγκλισμός του εξαρτημένου ατόμου και μετά η εφαρμογή κάποιων άλλων ουσιών υποκατάστασης ή μεθόδων θεραπευτικών. Τελικά δεν μπορούμε απαραίτητα να πούμε ότι κάποια από τις δύο μεθόδους, τουλάχιστον όσον αφορά τα άτομα που καταναλώνανε τις ουσίες, είχαν επιτυχία. Ίσα-ίσα για κάποιους από αυτούς είχαν μάλλον τραγικά αποτελέσματα. Είναι κάτι που, για να ελαφρύνω λίγο το κλίγμα, κάτι που μου έκανε ενδιαφέρον κάπως κωμικά, είναι ότι υπήρχε και σαν τιμωρία το μέτρο της εκτόπισης. Ναι. Θες να εξηγήσεις τι είναι αυτό? Η εκτόπιση είναι κάτι το οποίο σήμερα δεν μας είναι πολύ οικείο, αλλά για πολύ καιρό στο ελληνικό βασίλειο και αργότερα στο ελληνικό κράτος και στην δημοκρατία ήταν αρκετά διαδεδομένο. Ξεκίνησε να εφαρμόζεται για το αδίκημα της ληστείας και αργότερα και για άλλου είδους αδικήματα. Γνωρίζουμε ίσως περισσότερο τις διώξεις πολιτικού χαρακτήρα, αλλά είναι ένα μέτρο που εφαρμόστηκε και σε ανθρώπους που σχετίζονταν με την εμπορία και τη χρήση. Και ουσιαστικά σήμαινε ότι πέραν της όποιας ποινής φυλάκισης ή προστίμου χρηματικής ποινής, ο καταδικασμένος ή η καταδικασμένη θα εκτοπιζόταν, θα ήταν υποχρεωμένος ή υποχρεωμένη να κατοικήσει σε έναν τόπο μακριά από εκεί που διαπιστώθηκε το αδίκημα. Από εκεί δηλαδή που πούλησε, αγόρασε, κατανάλωσε ναρκωτικά. Και αυτό στη δεκαετία του 30 ουσιαστικά σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι εκτοπίζονται πολλές φορές σε κάποια μικρά νησιά που σήμερα είναι τουριστικοί προορισμοί και όπου πολλές φορές συναντάνε και τους πολιτικούς εξόριστους που ανέφερα. Μου κάνει τρομερή εντύπωση το ότι το κράτος σου έλεγε «Κοίτα, φύγε». Πήγαινε αλλού. Δηλαδή, δεν μπορώ να το φανταστώ σήμερα να σου πει «Ξέρεις τι, δεν ξέρω τι θα κάνεις, δεν ξέρω πώς θα ζεις, τι δουλειά θα κάνεις, που θα μένεις, απλά όχι εδώ». Είναι εντελώς άλλος τρόπος σκέψης. Τουλάχιστον για τους πολίτες του. Γιατί για άλλους πολίτες εξακολουθεί να το λέει ότι φύγε, πήγαινε, δεν ξέρω τι. Καλά, ναι, εννοείται. Αλλά γενικότερα στο θέμα των ναρκωτικών νομίζω ότι είναι πολλά πράγματα που σε ένα δεδομένο σημείο μπορεί να φαντάζουν λογικά ή αυτονόητα και σε ένα άλλο όχι. Το λέω αυτό σκεπτόμενος ότι στα μέσα ή στα τέλη του 19ου αιώνα, προτού υιοθετηθούν αυτά τα
νομοθετικά μέτρα για την απαγόρευση της εμπορίας, της χρήσης, της παραγωγής ναρκωτικών. Υποθέτω ότι για τους ανθρώπους της εποχής εκείνης το να τους πει κάποιος ότι όχι, αυτό δεν θα μπορείς να το καταναλώσεις ή να το πουλήσεις. Και αυτό άλλωστε προέκυψε και ως ένα ζήτημα φιλοσοφικό αλλά και νομικό όταν υιοθετήθηκαν τα πρώτα μέτρα. Δηλαδή υπήρξαν κάποιοι που χωρίς να έχουν λόγο να υπερασπιστούν τις διάφορες ουσίες, λέγανε ότι για παράδειγμα δεν μπορείς να απαγορεύσεις έναν Έλληνα αγρότη να καλλιεργήσει ένα φυτό που θέλει. Είναι αντισυνταγματικό. Επομένως, έχει πολύ ενδιαφέρον νομίζω το πώς αλλάζουν τα πράγματα στην πορεία του χρόνου και πώς αυτό που υιοθετείται τελικά καταλήγει κάποια στιγμή να γίνεται το καθεστώς, αυτό που γνωρίζουμε, αυτό που είναι δεδομένο. Και νομίζω έχει ενδιαφέρον ακριβώς να κοιτάει κανείς προς τα πίσω για να δει πώς αλλάζουν τα πράγματα και πώς ενδεχομένως να μπορεί να αλλάξουν και στο μέλλον. Έχει και πολύ ενδιαφέρον το μέτρο της εκτόπισης, γιατί βγάζει νόημα. Δηλαδή, μπορείς να μπεις στη λογική κάποιου και να πεις ότι ναι, θα τον βγάλω από το κοινωνικό του πλαίσιο που ας πούμε δημιουργεί αυτές τις παραβατικές συμπεριφορές και σε ένα άλλο κοινωνικό πλαίσιο θα τις εξαλείψω. Βέβαια, η αντίστροφη πλευρά που και τότε και εκείνη την εποχή αναφέρεται είναι ότι ναι, αλλά παίρνεις κάποιον ο οποίος είναι εγκληματίας και τον βάζεις σε μια κοινωνία στην οποία δεν υπήρχε μέχρι πριν το συγκεκριμένο έγκλημα, οπότε πώς τα συγκερνάς? Ακριβώς αυτά ήταν τα επιχειρήματα που διαβάζουμε εκείνη την εποχή, ότι απ' τη μία όσοι υποστηρίζανε το μέτρο της εκτόπισης ή και ο νομοθέτης που το εισηγήθηκε, ότι τον αποκόπτουμε από το δίκτυο εμπορίας και κατανάλωσης. Το λένε άλλωστε και κάποιοι ψυχίατροι ότι καλό είναι μετά την αποτοξίνωση το εξαρτημένο άτομο να απομακρυνθεί ώστε να μην υπάρχουν οι πειρασμοί. Και επίσης συναντάμε κείμενα που λένε ότι αυτό το πράγμα είναι επικίνδυνο γιατί στέλνεται στην αγνή ύπαιθρο ή στο αμόλυντο ελληνικό νησί, γιατί πολλές φορές και όλα αυτά τα κείμενα έχουν εκφράσεις που προέρχονται από την ιατρική και δανείζονται έτσι λεξιλόγια από την επιδημία και τη μετάδοση κτλ. Και ότι έτσι κινδυνεύει η επαρχία που είναι αγνή να διαβρωθεί, ας πούμε, από τον κίνδυνο των ναρκωτικών. Και υπάρχουν βέβαια και ρεμπέτες που λέγανε ότι πήγα στο νησί και ότι βρήκα εκεί ακόμη καλύτερο μαύρο. Ναι. Είναι αυτή η εποχή που ανακαλύπτεται η εξάρτηση με την έννοια του εθισμού? Η εξάρτηση ως εξάρτηση και με τα ονόματα που της δίνονται τότε, της τοξικομανίας και τα διάφορα παρακλάδια, μορφινομανία κτλ. Είναι ακριβώς τα τέλη του 19ου και αρχές του 20ου αιώνα. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει και παλιότερα η παρατήρηση ότι κάποιες ουσίες μπορεί να προκαλέσουν εξάρτηση ή να δυσκολεύεται κάποιος να σταματήσει να τις χρησιμοποιεί. Το βλέπουμε και στο παράδειγμα του αλκοόλ, ότι μπορεί να έχει επιπτώσεις. Αλλά η εξάρτηση ως εξάρτηση με τα ιατρικά, ας πούμε, συμπτώματα που έχει, τότε πρωτοπαρατηρείται ακριβώς γιατί τότε διαχέονται και κάποιες ουσίες όπως η μορφίνη, για παράδειγμα, οι οποίες χρησιμοποιούνται πολύ στην ιατρική. Μέχρι τότε οι ουσίες που λέμε ναρκωτικά χρησιμοποιούνται κυρίως σε διάφορες θρησκευτικές και κοινωνικές τελετές, αλλά κυρίως μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο και κυρίως εστιασμένα. Όχι εξακολουθητικά, όπως μπορεί να συμβαίνει, για παράδειγμα, σε κάποιον που του χορηγείται για ένα διάστημα η μορφίνη για τους όποιους ιατρικούς λόγους. Ένα από τα πράγματα που μου άρεσαν πολύ στο βιβλίο είναι ότι εκτός από στατιστικά, ας πούμε, και πληροφορία, αφήνει χώρο και για πολύ συχνά ευχάριστες ή πολύ ενδιαφέρουσες ιστορίες συγκεκριμένων ανθρώπων. Αυτή που μου έκανε τρομερή εντύπωση, ας πούμε, και πάλι επειδή έχει και κωμικό ενδιαφέρον, είναι ένας υπάλληλος ξενοδοχείου, ο οποίος εκμυστηρεύεται, ας πούμε, ένα πακέτο ηρωίνης σε έναν φίλο του Κοσμηματοπόλη, αλλά επειδή εν τέλει δεν τον συμπαθούσε, καλεί τη δίωξη λαθρεμπορίου. Αλλά ταυτόχρονα ο άλλος έχει επικοινωνήσει με την αστυνομία πόλεων, γιατί δεν συμπαθιόντουσαν μεταξύ τους και τελικά καταλήγουν οι μεν να συλλαμβάνουν τα άλλα όργανα της τάξης και να γίνεται ένα τέτοιο σχεδόν κινηματογραφικό κομφούζιο. Η δικιά σου, ας πούμε, προσωπική ιστορία που συνάντησες, ποια είναι η πιο ενδιαφέρουσα για σένα? Ίσως η πιο ενδιαφέρουσα και αυτή είναι πολύ έτσι διασκεδαστική, αφενός γιατί μπορούμε μέσα από αυτή να δούμε πράγματα όπως, για παράδειγμα, οι συγκρούσεις ανάμεσα στα διάφορα διοκτικά σώματα, στη συγκεκριμένη περίπτωση της αστυνομίας πόλεων και της δίωξης του λαθρεμπορίου.
Και απ' την άλλη γιατί δεν είχε κάποια έτσι, τραγική πτυχή, ας πούμε, είναι μάλλον αστεία παρά οτιδήποτε άλλο. Κάποιες ιστορίες είναι μάλλον στενάχωρες, όπως συμβαίνει αρκετές φορές σε αυτές τις περιπτώσεις, και κάποιες άλλες είναι έτσι τόσο κινηματογραφικές, θα έλεγα, που δυσκολεύεσαι να τις πιστέψεις. Δηλαδή τώρα σκέφτομαι ένα περιστατικό που στη Νεάπολη εξ αρχείων ανακαλύφθηκε ένα παράνομο εργαστήρι παρασκευής ηρωίνης, σε πολυκατοικία που υπάρχει ακόμα σήμερα, και όπου περιγράφεται το πώς οι αστυνομικοί οργανώσανε την επιχείρηση παρακολουθώντας επί μέρες από το απέναντι κτίριο από ένα άδειο διαμέρισμα ή μεταμφιέζονταν σε εργάτες για να μην τους υποπτευθούν οι ένοικοι της πολυκατοικίας. Και διαβάζοντας την υπόθεση είναι σαν να βλέπεις, ας πούμε, μια σειρά, θα μπορούσε δηλαδή πολύ εύκολα να γίνει ταινία ή μυθιστόρημα. Και επίσης μια άλλη ιστορία που έτσι με συγκινεί αρκετά είναι, και στο βιβλίο έτσι της αφιέρωσα αρκετό χώρο, είναι η ιστορία μιας νεαρής γυναίκας η οποία συλλαμβάνεται ή τέλος πάντων καταλήγει στο αστυνομικό τμήμα αφού περνάει ένα βράδυ σε χασισοποτεία, σε τεκέδες, μεταμφιεσμένη σε άντρα, και καταλήγει τελικά σε ένα ψυχιατρικό ίδρυμα επειδή η οικογένειά της θεωρεί ότι είναι έχει ψυχολογικά προβλήματα. Και νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον και για το ίδιο το πρόσωπο που έτσι είναι πολύ ξεχωριστό για την εποχή του και γιατί έχει κάποιος την τύχη να βρει σήμερα αναφορές και στις εφημερίδες που αφιερώνουν έτσι αρκετά άρθρα, αρκετά φύλλα και επί αρκετές μέρες σε αυτό το περιστατικό, αλλά και στα αρχεία των ψυχιατρικών ιδρυμάτων. Οπότε δεν έχουμε πολλές φορές την ευκαιρία να μπορούμε να δούμε αρκετές οπτικές γωνίες ενός περιστατικού. Συνήθως είναι λίγες γραμμές σε μια εφημερίδα ή μια αναφορά σε κάποιο ιατρικό βιβλίο. Και αυτό είναι και το πρόβλημα ακριβώς με τις ιστορίες των ανθρώπων, ότι συνήθως αυτά που έχουμε είναι τα νομοθετικά κείμενα, οι δημοσιογραφικές περιγραφές, κάποια επιστημονικά συγγράμματα, αλλά πολύ λίγες εμπειρίες των ίδιων των ανθρώπων που αφορά τελικά αυτή η ιστορία των ναρκωτικών. Και υπάρχει μια συχνά αφήγηση ότι η διαμόρφωση της κοινής γνώμης πάνω σε ένα θέμα όπως είναι τα ναρκωτικά γίνεται με ενορχιστρωμένο τρόπο ή κάπως οργανωμένα, αλλά η αντίληψή μου, εμένα τουλάχιστον διαβάζοντας το βιβλίο, είναι ότι είναι πολύ περισσότερο συγκυριακό, πολύ περισσότερο έγινε αυτό και έγινε και εκείνο. Πώς νιώθεις εσύ? Και εγώ έχω μια επιφύλαξη ενστικτώδη όταν έτσι, μιλάμε για ενορχιστρωμένα ή για συνωμοσίες και στην περίπτωση των ναρκωτικών υπάρχει πολύ αυτό και δεν θα έλεγα, ή δεν έχω την αίσθηση ότι υπάρχουν κάποια σκοτεινά κέντρα που λένε κατά της κάναβης ή νομίζω ότι αυτά χρησιμοποιούνται πιο πολύ ως επιχειρήματα προς τον έναν ή προς τον άλλο σκοπό. Όπως αντίστοιχα, όταν διαβάζουμε σε κείμενα της εποχής του Μεσοπολέμου, ότι υπάρχουν σκοτεινά κέντρα που διακινούν ναρκωτικά, που πλημμυρίζουν τον κόσμο με ηρωίνη, κοκαίνη κτλ. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πάει κανείς τόσο μακριά, ότι είναι προϊόντα μιας ορισμένης αξίας, λειτουργούν με όρους προσφοράς ζήτησης, ακολουθώντας δίκτυα νόμιμα ή παράνομα. Και νομίζω ότι αυτό από μόνο του είναι αρκετά σύνθετο και ότι αξίζει να το μελετήσουμε παρά να αναζητούμε έτσι ποιος ενορχιστρώνει τι. Υπήρχε και την εποχή, ας πούμε, μετά την ίδρυση του Ελληνικού Κομμουνιστικού Κόμματος και μια, ας πούμε, ένταση, διαφωνία ανάμεσα στους μεν που λέγανε ότι τα ναρκωτικά τα φέρνουν οι πλούσιοι και διαφθείρουν το λαό και στους δε που λέγανε ότι όχι, οι φτωχοί είναι οι τέλος πάντων οι κατώτερες τάξεις, είναι αυτές που κάνουν χρήση και μολύνουν την υπόλοιπη κοινωνία. Και νιώθω ότι το πρώτο είναι κάτι που δεν ακούγεται τόσο πια. Δηλαδή, η χρήση, μου έρχεται στο μυαλό πολύ το παράδειγμα του Elon Musk, ο οποίος φημίζεται ότι κάνει χρήση κεταμίνης και ότι μάλιστα σε βαθμό που πλέον δυσκολεύει τη λειτουργία του ενός ανθρώπου, ο οποίος δυστυχώς έχει πάρα πολύ εξουσία πάνω αυτή τη στιγμή στον πλανήτη. Οπότε, πώς έγινε, έχεις καθόλου αντίληψη του πώς έγινε αυτή η μετάβαση, πώς κέρδισε το ένα από τα άλλα αφηγήματα? Αυτό, καταρχάς, νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον πέραν της νομοθεσίας ή του τι συμβαίνει, ποιος παράγει τι και ποια στρώματα καταναλώνουν
όσο μπορούμε να το αντιληφθούμε, ειδικά για περασμένες περιόδους, το τι λέγεται, ας πούμε, σε σχέση με τα ναρκωτικά, ποιες είναι οι αντιλήψεις, οι ιδέες που κυκλοφορούν, που αποκαλύπτουν τελικά πολλά πράγματα για τις κοινωνίες μας. Για παράδειγμα, τι έλεγε το Κομμουνιστικό Κόμμα ή ο ευρύτερος κόσμος της αριστεράς στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες από τη δεκαετία του 20, εντάσσεται σε μια ολόκληρη θεωρία του Κομμουνιστικού Κόμματος για τη δομή της κοινωνίας και για το ρόλο που πρέπει να έχει η εργατική τάξη. Για παράδειγμα, ότι έχει έναν επαναστατικό ρόλο, ο οποίος υποβαθμίζεται από τη χρήση ναρκωτικών και άρα ότι η αστική τάξη έχει συμφέρον να πλημμυρίσει εντός εισαγωγικών το όπιο του λαού, που βέβαια υπόθηκε για κάτι άλλο και σε άλλο πλαίσιο, αλλά ταιριάζει πάρα πολύ ωραία σε αυτό. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι ήταν αρκετά περιθωριακό, όπως ήταν και την εποχή τουλάχιστον εκείνη τη δεκαετία του 20 το Κομμουνιστικό Κόμμα στην Ελλάδα. Ο πιο κυρίαρχος λόγος ήταν ότι βέβαια και εκεί υπάρχει μία αμφισημία, γιατί βλέπουμε ότι και περιγράφεται το πώς οι κατώτερες τάξεις μπορούν να έχουν αρνητική επίπτωση στις ανώτερες που θεωρούνται έτσι οι ηγέτιδες τάξεις, και το αντίστροφο πώς οι διεφθαρμένες, εντός εισαγωγικών πάντα όλα αυτά, ανώτερες τάξεις μπορούν με τις συμπεριφορές τους, τέλος πάντων τη χρήση ναρκωτικών, τα σαλόνια, τις ξενόφερτες συνήθειες, να έχουν μια αρνητική επίπτωση στον αγνό, αμόλυντο ελληνικό λαό. Αυτό νομίζω ότι είναι κάτι που παρατηρείται εκείνη την περίοδο, και αυτό που αλλάζει στη συνέχεια μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και ιδίως μετά τη δεκαετία του 60, είναι ότι εκ των πραγμάτων υπάρχει μια ευρύτερη κοινωνική διάχυση των ναρκωτικών. Δηλαδή, πάβει να αποτελεί προνόμιο μιας ορισμένης τάξης, και νομίζω ότι στις μέρες μας, ανεξάρτητα με την ουσία, βλέπουμε ότι αυτό μπορεί να φτάνει από έναν δισεκατομμυριούχο στις Ηνωμένες Πολιτείες μέχρι μια πλατεία στην Ελλάδα ή υποβαθμισμένη συνοικία στην Αφρική ή κάποια περιοχή στην Ασία. Δηλαδή, πλέον νομίζω ότι είναι κάτι που αποτελεί ένα απόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας και του δημόσιου λόγου, ενώ τη δεκαετία του 20 και του 30 είναι κάτι που είναι καινούριο πραγματικά, και ακόμα η θέση του δεν έχει κατασταλάξει, που δεν έχει αποφασιστεί. Υπάρχει η ιδέα ότι διαβάζοντας ειδήσεις απογοητεύεσαι, αλλά διαβάζοντας ιστορία, αντιπαραβάλλοντας, ας πούμε, με το πώς ήταν τα πράγματα πριν, νιώθεις καλύτερα. Πώς στέκεσαι απέναντι σε αυτό? Καταρχάς, πρέπει να ομολογήσω ότι για την έρευνα για το βιβλίο χρειάστηκε να διαβάσω πάρα πολλές εφημερίδες. Ναι. Οπότε, υπό μία έννοια, διάβαζα τις ειδήσεις της εποχής, το οποίο έχει φυσικά το ενδιαφέρον του. Και να πω και εγώ μία ρίση που είχα διαβάσει παλιότερα και μου είχε φανεί έτσι πολύ ενδιαφέρουσα, ότι για αυτούς που σκέφτονται ο κόσμος είναι μια κωμωδία και για αυτούς που αισθάνονται είναι μια τραγωδία. Οπότε καταλαβαίνω ότι πολλές φορές έχουμε την τάση πράγματα που βλέπουμε στο παρελθόν να μας φαίνονται έτσι ωραιοποιημένα. Τώρα για το συγκεκριμένο θέμα ήταν φορές που πραγματικά διάβαζες και έτσι λίγο σε έπιανε η ψυχή σου για τις περιγραφές αυτές. Και πάντα φαντάζομαι ότι έχει σημασία πώς τοποθετούμε ιδανικά και ιδεατά τον εαυτό μας στο παρελθόν. Αν θα ήμασταν ένα εξαρτημένο άτομο ή κάποιος διπλωμάτης που έπαιρνε αποφάσεις για την μοίρα του κόσμου και όλων των ανθρώπων που καταναλώνανε ή χρησιμοποιούσαν ουσίες. Συμφωνώ, και έχει τρομερό ενδιαφέρον και το πώς εν τέλει ένα θέμα τόσο συγκεκριμένο όπως τα ναρκωτικά αγγίζει όλη την σύγχρονη ιστορία της Ελλάδας, από την οικονομική δραστηριότητα, το εμπόριο, τις κοινωνικές σχέσεις. Δηλαδή αυτό και το βιβλίο, και εσύ ως συγγραφέας του βιβλίου, τοποθετείς το φαινόμενο μέσα στο ευρύτερο πλαίσιο. Εκείνο που προσπάθησα να κάνω, με την έννοια ότι τα ναρκωτικά είναι πράγματι κάτι το οποίο είναι και μεγάλο κομμάτι της καθημερινότητας, και λέω τα ναρκωτικά με την ευρύτερη έννοια, έτσι, τις οποιασδήποτε ουσίες μπορούμε να καταναλώσουμε και να επιδράσουν στον τρόπο που συμπεριφερόμαστε, που λειτουργούμε, που αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο. Και είναι όλα αυτά που ανέφερες, είναι η οικονομική διάσταση, είναι η κοινωνική,
έχουν να κάνουν με την καθημερινότητα των ανθρώπων, έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη των επιστημών, της ιατρικής, της ψυχιατρικής, έχουν να κάνουν με διπλωματικές σχέσεις, έχουν να κάνουν με διεθνείς οργανισμούς, έχουν να κάνουν ακόμα και με πολύ συγκεκριμένες πτυχές της κοινωνικής ιστορίας, τη θέση της γυναίκας, τον τρόπο που αντιλαμβάνονται οι άνθρωποι την νεολαία, όπως είπαμε προηγουμένως, τις πολιτικές και την πολιτική στον ελληνικό. Οπότε και εγώ προσπάθησα αυτό να το βάλω σε ένα ευρύτερο πλαίσιο και η ιδέα ήταν ότι ένα τέτοιο βιβλίο να μπορεί να λειτουργήσει και ως μια ιστορία για τα ναρκωτικά στην Ελλάδα, αλλά και ως μια ιστορία της Ελλάδας μέσα από το παράδειγμα των ναρκωτικών. Και τα καταφέρνει περίφημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κωστή. Εγώ ευχαριστώ. Και ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe και γράψτε μας στα σχόλια τι άλλα θέματα θα θέλατε να συζητήσουμε στην εκπομπή. Ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε την επόμενη φορά.